Λοιπόν, είμαστε στον αέρα. Μετά. Παρακαλώ πολύ. Από Αυστραλία έχουμε mail. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αθαβήρη, αν διαβάζω καλά το επίθετο, να βγάλουν την καραμέλα από το στόμα για τη γραβάτα, γιατί αυτοί οι δύο χρεοκόπησαν την Ελλάδα και αυτοί πρέπει να φορούν μαύρη γραβάτα. Κυρία Εύη, μας λέει, έχω να πω δύο πράγματα. Οι δανειστές, όσο εμείς εδώ στο εσωτερικό δεν έχουμε κοινή γραμμή, αυτοί ασφαλώς θα το εκμεταλλεύονται. Δεύτερον, ακόμα και αν η ελληνική κυβέρνηση, οποιαδήποτε, δεν ήταν εντάξει με τα συμφωνηθέντα, πράγμα που δεν ισχύει γιατί το παραδέχονται ακόμα και οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, σε καμία περίπτωση δεν δικαιολογεί την επίοικως απαράδεκτη, για να μην πω τίποτα άλλο, συμπεριφορά του Σόιμπλε προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό που εκπροσωπεί ένα ολόκληρο λαό. Ο φίλος μου ο Στράτος λέει ότι διαφωνώ μαζί σου, μου λέει, Εμίλιε, ότι εκπροσωπεί ένα ολόκληρο λαό, ότι ο Σόιμπλε μάλλον προσβάλλει συνέχεια τον Τσίπρα, διότι ο Τσίπρας εκπροσωπεί ένα ολόκληρο λαό. Συνεπώς ο Σόιμπλε τον ελληνικό λαό προσβάλλει και εξευτιλίζει, και αυτό το δικαίωμα του το έχουν δώσει τα ξοφλημένα κόμματα της μνημονιακής κατοχής. Έχουμε ένα μήνυμα από τη Βιέννη, από το φίλο μας τον Αλέξανδρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το mail. Πρώτον, μπορείτε παρακαλώ να κάνετε μία απλή ερώτηση στους καλεσμένους σας αν είδαν τη χθεσινή σας εκπομπή. Εδώ αρκετοί καλεσμένοι μου, δύο, είπαν ότι την είδαν την εκπομπή. Και αν θέλουν να μας πούνε πολύ συνοπτικά τι αποκόμισαν από αυτή την εκπομπή. Δεύτερον, να πείτε στον Εκλαρίσης, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ μας χρεώνει με 4 και 5 δις, να μην ξεχνάει ότι αυτοί μας καταφέσωσαν με 400 δις και βάλε, λέει ο κύριος Αλέξανδρος από Βιέννη. Στα 4 δις, φίλες και φίλοι, Ελλάδος ο κύριος Αλέξανδρος από τη Βιέννη. Στα 4 δις ευρώ, κύριε Κάντα, τα φέσια προς το δημόσιο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έρχεται τσουνάμι κατασχέσεων. Είναι 4 δισεκατομμύρια ευρώ οι ληξιπρόθεσμες, δεν είναι, κυρία Λουκά? 160.000 ευρώ, 160.000 περισσότερα, 1 εκατομμύριο περισσότερα από την αντίστοιχη περίοδο πέρσι. Μάλιστα. 56 δις είναι το συνολικό προς το δημόσιο. Και περισσότερο φιλέτες, 110.000 περισσότερο φιλέτες σχέση με πέρσι. Ναι, που σημαίνει ότι είναι πιο φτωχός ο ελληνικός λαός. 110 δις είναι τα κόκκινα δάνεια. Γιατί γι' αυτό δεν πληρώνει. Σύμφωνα με τα στοιχεία που δημοσιοποίησε η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων από τις αρχές του 2017, μέχρι και τα τέλη Απριλίου έμειναν απλήρωτοι φόροι 1 δις ευρώ κατά μέσο όρο το μήνα. Ταυτόχρονα η αφορία έλαβε αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης, κατασχέσεις και δεσμεύσεις λογαριασμών, ακόμα και ενοικίων και μισθών, για 906.101 φορολογουμένους, κοντά στο 1 εκατομμύριο. Σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία, το προσεχές διάστημα υπολογίζεται ότι οι κατασχέσεις θα επεκταθούν σε 1,6 εκατομμύρια φορολογουμένους με χρέη στο ελληνικό δημόσιο. Εδώ θα γίνουμε η χώρα, πώς έκανε παλιά ο Θανάσης ο Βέγκος, που τρέχαμε όλοι, θα τρέχουμε να μας πιάσουν. Και να πούμε κάτι, ακόμα συνολικά 3,94 εκατομμύρια φυσικά πρόσωπα, 4 εκατομμύρια φυσικά πρόσωπα και επιχειρήσεις χρωστούν στην εφορία το ποσό των 94,7 δις ευρώ, και από την άλλη πλευρά το ελληνικό δημόσιο δεν έχει επιστρέψει στους φορολογουμένους ποσά που προσεγγίζουν τα 2 δις ευρώ και τα οποία αφορούν επιστροφές φόρου, εισοδήματος φυσικών και νομικών προσώπων και ΦΠΑ. Και ΦΠΑ κυρίως. Αγαπητέ Εμίλια, αυτά είναι γεγονότα πραγματικά, διότι ακούστε το νούμερο που θα σας πω. Ακούτε το νούμερο που θα σας πω. 1.200.000 συνταξιούχοι παίρνουν από 1 ευρώ μέχρι 500 σύνταξη. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω? Τι θα πάει να πληρώσει αυτός? Τι θα πάει να πληρώσει? Να φάει, να ζήσει, να πληρώσει τη ΔΕΗ ή τους λογαριασμούς που του έρχονται? Δεύτερον, από 501 ευρώ μέχρι 1 χιλιάρικο είναι άλλοι 1.200.000 συνταξιούχοι. Πάμε στα 2,5 εκατομμύρια. 2,5 εκατομμύρια συνταξιούχοι ζουν κάτω από τα όρια της φτώχειας. Το έχετε καταλάβει οι βουλευτές και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ? Το καταλάβατε, κύριε βουλευτέ του ΣΥΡΙΖΑ, όταν ψηφίσατε με τα 2 χέρια το 4ο μνημόνιο? Πού θα το πάτε το συνταξιούχο? Ακούστε με παρακάτω να πάω. Να αφήσω λίγο παρακάτω αν έχετε την καλοσύνη. Κάντε και σε τριπλό και την κυρία Νούκα, κύριε Καλοκαιρινέ, αν έχετε την καλοσύνη, μαζί με τον κύριο Κάντα. Θέλω να καταλάβουν, αγαπητέ Εμίλιε, να καταλάβουν οι συνάδελφοί μου, οι συνταξιούχοι, τι εστί 4ο μνημόνιο, όχι τι εστί βερίκοκο. Τι εστί 4ο μνημόνιο που το ψηφίσαν με τα 2 χέρια. Και να είναι υπερήφανοι λοιπόν. Τι εστί, αγαπητέ μου συνάδελφε? Ότι 1η Πρώτου του 19, εσύ που πάνε να πάρεις 500 ευρώ σύνταξη, θα σου κοπεί η σύνταξή σου κατά 100 ευρώ το μήνα. Και συνολικά θα χάσεις μία σύνταξη όλο τον χρόνο.
Για εμάς που παίρνουμε 800 ευρώ, η σύνταξή μας θα κοπεί 300 ευρώ το μήνα ή περίπου 3 συντάξεις το χρόνο. Αυτό σημαίνει το 4ο μνημόνιο που το ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτή είναι η υλοποίηση, αγαπητέ κύριε εκπρόσωπε της Νέας Δημοκρατίας, το μνημόνιο που ψηφίσατε το 3ο το καλοκαίρι του 2015 και 220 βουλευτές ψηφίσατε το 3ο μνημόνιο που έλεγε ξεκάθαρα ότι θα πρέπει να πάρετε μεταρρυθμίσεις στο ασφαλιστικό. Και η μεταρρύθμιση που έρχεται από τη Γερμανία, όταν λέει μεταρρύθμιση, τι εννοεί? Μείωση των συντάξεων. Αυτό εννοεί. Κύριε Κάντα, να σας διακόψω λιγάκι εδώ. Θυμόσαστε τη θέση της Νέας Δημοκρατίας το Δεκέμβριο του 2014 για τις επικουρικές συντάξεις? Εγώ θυμάμαι ρήτρα μηδενικού ελλείμματος. Τι σημαίνει αυτό? Πάει η επικουρική μου. Πάει, την εξαφανίσατε την επικουρική. Με τη ρήτρα του μηδενικού ελλείμματος. Με τη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος. Αγαπητέ κύριε Βουλευτά, με τη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος τις επικουρικές συντάξεις θα τις εξαφανίζατε. Δεν θα έμεινε μία. Μία δεν θα έμεινε. Τώρα παίρνω και 100 ευρώ ακόμα. Και πόσο ΕΚΑΣ παίρνετε τώρα? Όμως, ακούστε με λίγο. Και μείωση της κύριας σύνταξης. Αγαπητέ κύριε, ακούστε με λίγο. Κύριε Κάντα, από το 2010 μέχρι και το 2013 μου μειώσατε την κύρια σύνταξή μου, εσείς και το ΠΑΣΟΚ, κατά 50%. Το 10 δεν ήμασταν εμείς. Και έρχεται, σας είπα, μέχρι και το 2013. Εγώ θέλω κάτι άλλο, να με αφήσετε μόνο να τελειώσω. Σε ποια χώρα του κόσμου, αγαπητοί κύριοι βουλευτές εδώ και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, να μου απαντήσετε εάν έχει υποστεί άλλος κλάδος 14 μειώσεις στις συντάξεις του? Σε ποια χώρα του κόσμου κυβέρνηση δεν κάνει σεβαστές αποφάσεις των ανωτάτων δικαστηρίων? Και μιλάω για τις αποφάσεις του ΣΤΕ το 2015 που βγήκανε και έκρινε αντισυνταγματικές τις περικοπές των συντάξεών μας. Τρίτον, σε ποιο μέρος του κόσμου εκ των προτέρων ψηφίζουν οι βουλευτές, οι κυβερνητικοί, νόμο που είναι εκ των υστέρων ξέρουν ότι είναι αντισυνταγματικοί? Και λέω για τον τελευταίο νόμο που η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής και το Ελεκτικό Συνέδριο είπαν ότι ο τελευταίος νόμος που πάνε να ψηφίσουμε δύο χέρια είναι αντισυνταγματικός. Τέταρτον, μάλιστα, σε ποιο μέρος του κόσμου, και αγαπητέ Μίλια να το πω, έρχεται κράτος, έρχεται η κυβέρνηση και τι λέει? Έλα κάντα εδώ που πήρε τη σύνταξή σου εδώ και 20 χρόνια, ακυρώνω όλες τις διοικητικές πράξεις που σου έβγαλα τη σύνταξή σου εδώ και 20 χρόνια και στην επαναυπολογίζω. Πού έχουν συμβεί αυτά? Μπορείτε να μου πείτε? Ευχαριστώ πολύ κύριε Κάντα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ πολύ. Αυτές θα τις στείλουν. Συγγνώμη, θα τις στείλουν στη Συγκρού. Θα τις στείλουν στη Συγκρού αυτές. Θα τις στείλουν στη Συγκρού. Είναι καλά ο κύριος Κατρούγκαλος. Παρακαλώ κύριε Κέλλα, σας παρακαλώ. Σήμερα είστε λίγο ζωηρός. Πολύ ζωηρός είστε σήμερα. Αφήστε να σας δίνω εγώ το λόγο. Μα η ζωηράδα είναι υγεία. Ναι, είναι υγεία, αλλά το κάνουμε εδώ πέρα ring. Δεν το κάνουμε. Να επισημάνουμε κάτι. Ότι και για αυτές τις συντάξεις που λέγονται δεν έχουν δοθεί. Ειδικά από το Γενικό Λογιστήριο δεν έχει βγει κανονική μία σύνταξη. Για τις κύριες δεν το συζητώ, 50%. Κυρία Σπανού, πρέπει να αποχωρήσω. Έχουμε και την αύξηση της φορολογίας. Ευχαριστώ πολύ. Θα σας απαρέσω μετά το λόγο όμως που το παίρνετε το λόγο. Είναι απίστευτα πράγματα. Φίλες και φίλοι, είναι γνωμοδότηση για την νομιμοποίηση όλων αυτών. Πάμε να δούμε μια φωτογραφία του ζεύγους Μητσοτάκη. Σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες που υπάρχουν, ωραία, αφήστε το εκεί. Στο αρχείο φαίνεται να οδηγείται η υπόθεση της δήλωσης πόθεν έσχες της συζύγου του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, της κυρίας Μαρέβας Γκραμπόφσκι, Μητσοτάκη, που προκάλεσε την αντίδραση της κυβέρνησης τον περασμένο Φεβρουάριο. Κύριε Βγότζα, με κοιτάτε. Πληροφορίες αναφέρουν ότι κατά τη σημερινή συνεδρία της Επιτροπής Πόθεν Έσχες της Βουλής, με αντικείμενο το ζεύγος Μητσοτάκη Μαρέβα, ο ανώτατος δικαστικός που μετέχει σε αυτή ως εκπρόσωπος του Συμβουλίου της Επικρατείας, ανέφερε πως βάσει νόμου οι πολιτικοί δεν υποχρεούνται να συμπεριλαμβάνουν στη δήλωση περιουσιακής κατάστασης την ενδιαστάση σύζυγό τους για όσο διάστημα διαρκεί διάσταση. Κοινοβουλευτικές πηγές θέλουν την Επιτροπή να επιθυμεί να εξετάσει περαιτέρω το ακριβές χρονικό διάστημα πριν και μετά τη διάσταση, κατά το οποίο ο νόμος επιτρέπει τη μη συμπερίληψη της συζύγου στη δήλωση πόθεν έσχες. Υπενθυμίζεται ότι το θέμα έφερε στη Βουλή τον περασμένο Φεβρουάριο ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Αντώνης Μπαλομενάκης, ο κριτικός, ο οποίος είχε ζητήσει να διερευνηθεί το σύνομο ή μη της κίνησης του με αφορμή δημοσίευμα, σύμφωνα με το οποίο την περίοδο από 2006 έως 2011, κατά την οποία
η Μαρέβα Γκραμπόφσκι ήταν σε διάσταση με τον Κυριάκο Μητσοτάκη και δεν υπέβαλαν κοινό πόθεν έσχεση. Αυτή είναι η πληροφορία, ότι οδεύει προς το αρχείο. Δεύτερο που θέλω να πω, για να συνεχίσουμε την κουβέντα, πουλήθηκε το Λίντρα 33,5 εκατομμύρια ευρώ μέσω πληστηριασμού. Το ιστορικό ξενοδοχείο της Λεωφόρου Συγκρού, το Athens Lindra, πρώην Lindra Marriott, έπειτα από διενέργεια πληστηριασμού στο Ειρηνοδικείο της Αθήνας, πωλήθηκε, εδώ το βλέπουμε το ξενοδοχείο, σε εταιρεία αμερικανικών συμφερόντων. Παρόντες στο Ειρηνοδικείο ήταν μέλη συλλογικοτήτων, οι οποίοι κατάφεραν να ακυρώσουν όλους τους προγραμματισμένους για σήμερα πληστηριασμούς, αλλά όχι αυτόν για το Lindra, σε συνεννόηση όμως με τους εργαζομένους του ξενοδοχείου. Οι εργαζόμενοι έκαναν λόγο για θετική εξέλιξη, ζητώντας την πρόσληψή τους και επαναλειτουργία του συγκεκριμένου ξενοδοχείου. Αυτό το ξενοδοχείο έχει κατασκευαστεί, φίλες και φίλοι, το 1980 από τον επιχειρηματία, πολύ μεγάλο επιχειρηματία, Κύπριο, τον κύριο Γιώργο Παρασκευαίδη. Επί 30 χρόνια τη διαχείρισή του είχε η αλυσίδα Marriott International, η οποία όμως αποφάσισε να αποχωρήσει τον Νοέμβριο του 2013 από την Ελλάδα και το γνωστό σε όλους Lindra Marriott μετονομάστηκε σε Athens Lindra. Η αποχώρηση της Marriott φαίνεται πως ήταν καθοριστική για το μέλλον του ξενοδοχείου, αφού τον Απρίλιο του 2014 η ιδιοκτήτρια και διαχειρίστρια εταιρεία του ξενοδοχείου, Άστη ΑΕ, κατέθεσε αίτηση υπαγωγής στο άρθρο 99. Μάλιστα. Πάει και το Lindra. Το πήραν, λέει, θα δούμε τώρα πώς και τι, γιατί ακούγονται διάφορα σενάρια. Το πήραν αμερικανικά. Άκουσε με το παράδοξο γι' αυτό, για τον πληστηριασμό. Και έρχομαι εδώ στην κυρία Νούκα που έλεγε προηγουμένως ότι δεν υπάρχει διαφάνεια. Ξέρετε την έδρα της εταιρείας αυτής που το αγόρασε 33 εκατομμύρια που ήτανε? Λεωφόρο Συγκρού 132, εκεί που είναι και το Lindra Marriott. Το έχετε ξανακούσει αυτό? Τι σημαίνει αυτό κατά την νόμιση? Τι σημαίνει αυτό? Τι είναι? Μια εταιρεία hotels ΑΕ, από πού ιδρύθηκε και έχει έδρα το ξενοδοχείο Lindra Marriott. Πήγε και έγινε μειοδότης και αγόρασε 33 εκατομμύρια στις 5 και 5 ακριβώς, 5 λεπτά μετά, 33 εκατομμύρια το Lindra. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ ελέγχεται τουλάχιστον από εδώ. Αν δεν έχει έδρα που δεν ελέγχεται. Με έδρα το Lindra Marriott πάλι. Κύριε Μπάμπη από Κηφισιά, κύριε Μπάμπη από Νέα Σμύρνη, προτείνεται να καλέσω τους 7 σοφούς, λέει, που έχουμε εδώ και να βγούμε από την κρίση. Η κυρία Κατερίνα από Θεσσαλονίκη, τα κόμματα που διαφωνούσαν με τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς, γιατί δεν αποχώρησαν για να προκαλούσαν, λέει, τη διάλυση της Βουλής, εφόσον διαφωνούσαν, λέει, τα κόμματα? Γιατί... Το θέμα είναι να μην ήταν διάλυση της Βουλής. Το θέμα ήταν να περνούσε ένα μήνυμα έξω. Γιατί διάλυση? Θα πέρανε αναπληρωματική. Σας διαβάζω το μήνυμα. Κυρία Δώρα από Βοτανικό. Δεν είπε για διάλυση Βουλής. Σε αυτούς, λέει, τους πληστηριασμούς έχουν παραστεί κάποιοι βουλευτές για να δουν πώς παίρνουν τα σπίτια και τα μαγαζιά? Πάνε βουλευτές, κυρία Νούκα, στους πληστηριασμούς? Εγώ δεν έχω ακούσει κάτι τέτοιο. Γιατί εγώ πηγαίνω στους πληστηριασμούς. Η λαϊκή ενότητα πάει. Πηγαίνουμε. Η λαϊκή ενότητα πάει. Ναι. Δεν πηγαίνουν βουλευτές. Η επιλογή των ηλεκτρονικών πληστηριασμών επήλθε αυτόνομα ή προήλθε από κάποια άλλη διαδικασία? Δηλαδή, οι κανονικοί πληστηριασμοί οι οποίοι γινόντουσαν με βάση το εθνικό δίκαιο, για ποιο λόγο σταμάτησαν να γίνονται? Γιατί γίνονταν επεισόδια, μαζευόταν κόσμος και δεν επιτρέπαν να γίνουν οι πληστηριασμοί. Άρα δεν εφαρμόζονταν ο νόμος. Οι πληστηριασμοί δεν γινόταν γιατί καταρχήν είχαν αποχή οι συμβολογράφοι. Είχαν μετά οι συμβολογράφοι. Είχαμε πρώτα εμείς, δικηγόροι, και μετά είχαν αποχή και έχουν αποχή οι συμβολογράφοι και οι πληστηριασμοί γίνονται μόνο για οφειλές πάνω από 300. Παρακαλώ, κυρία Σπανού, σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όντως υπάρχουν αυτές οι ομάδες πολιτών που αντιδρούν. Για να έρθουμε λίγο στο. Το έθεσα προφανώς και το έθεσα διότι όπως αντιλαμβανόμαστε, ξέρετε, κάποια στιγμή ψηφίζονται κάποιοι νόμοι από δημοκρατικά εκλεγμένες εκπροσώπους στη Βουλή. Πρέπει και να εφαρμόζονται. Καταλήγουμε κάθε φορά σε άλλα σενάρια. Αλλά ναι, να εφαρμόζονται οι νόμοι που ψηφίζονται, αλλά όταν ψηφίζονται οι νόμοι θα πρέπει να παίρνουν λίγο υπόψη τους και τους ανυπέτειους ανθρώπους που φτάσανε σε σημείο χωρίς καμία δική τους ευθύνη και υπαιτιότητα να μην μπορούν να αποπληρώσουν τις δανεικές τους υποχρεώσεις. Όταν το 2007 τα κόκκινα δάνεια ήταν 4,7 και ο κόσμος πλήρωνε τα δάνειά του, δεν τα πήρε τα δάνεια για να μην τα πληρώνει, γιατί η πλειοψηφία τουλάχιστον αυτών έχει πάρει ένα δάνειο για να πάρει ένα σπίτι. Είχε σκοπό να το πληρώσει. Όταν λοιπόν ξαφνικά, όπως οι συνταξιούχοι που έχουν υποστεί τα πάνδυνα οι άνθρωποι, έχουν χάσει το 50% των εισοδημάτων τους, πώς να πληρώσει ένας συνταξιούχος, ακόμη και αν είναι στο τέλος του δανείου του, αυτό το δάνειο? Αυτόν
τον ανυπέτειο δανειολήπτη τον έχουν αφήσει απ' έξω. Πάμε στον κύριο. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κυρία Νούκα. Κύριε Μιχελή. Ποια είναι η δίκαιη λύση, λοιπόν? Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ, κυρία Νούκα. Παρακαλώ πολύ. Πάμε στον κύριο Μιχελή. Έχω τα εξής να πω. Ο Ντομπρόφσκης, ο αντιπρόεδρος της Κομισιόν, τον έχουμε φωτογραφία, δήλωσε ότι η Ελλάδα τήρησε τη συμφωνία. Αναμένουμε λύση στο Eurogroup. Αυτό δηλώνει ο Ντομπρόφσκης. Είναι το νούμερο 2, είναι μετά το Juncker. Η Ελλάδα τήρησε τη συμφωνία, αναμένουμε λύση στο Eurogroup. Ο αναπληρωτής διευθυντής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, τον έχουμε φωτογραφία. Ο κύριος David Lipton μίλησε στο Bloomberg και λέει μπορεί να υπάρξει ελπίδα για το χρέος στο Eurogroup. Αν βγάλετε συμπέρασμα εσείς, φίλες και φίλοι, ο Γάλλος Υπουργός Οικονομικών, ο συμπαθής κύριος Λεμέρ, ο οποίος είναι και φιλέλληνας και κάνει διακοπές στην Αμοργό και αγοράζει και κομποσκίνια από την Αμοργό, μας το έδειξε μέσα στο γραφείο του κύριου Τσίπρα, τον βλέπετε, μας είπε ότι είναι μεσολαβητική η προσπάθεια της Γαλλίας για το χρέος. Στηρίζουμε πολλά στη Γαλλία. Ο Επίτροπος, ο κύριος Μοσχοβησί, τον έχουμε φωτογραφία, λέει, προειδοποιεί, σταματήστε να παίζετε, και το κάνει λιγότερο από 24 ώρες πριν το Eurogroup, σταματήστε να παίζετε με τη φωτιά για την Ελλάδα. Κύριε Μιχελή, έρχομαι σε εσάς. Τα πράγματα είναι λίγο μπερδεμένα. Η κοινοβουλευτική ομάδα έχει πολύ μεγάλη αγωνία του ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι είναι τα πράγματα, δεν είναι διαφορετικά από το ρεπορτάζ που προκύπτει αυτό. Ευχή όλων μας είναι να έχουμε μια θετική εξέλιξη στο Eurogroup το αυριανό. Για πείτε μας τώρα, τι βλέπετε να γίνεται από εδώ και πέρα, διότι οι Γερμανοί έχουν στυλώσει τα πόδια και λέει ούτε εγγύηση, ούτε αυτοματισμός για ελάφρυνση του χρέους. Απορρίπτουν με τη μία τη γαλλική πρόταση που λέει ρήτρα ανάπτυξης όταν έχουμε λεφτά να δίνουμε στο χρέος. Τι γίνεται? Οι Γερμανοί στέκονται σε αυτό που υπογράψαμε τον Αύγουστο, με αυστηρή επιμονή να τηρηθούν το τρίτο μνημόνιο με τις διάφορες αξιολογήσεις. Και εκεί ισχύει αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής. Μάλιστα. Το ζητούμενο είναι εμείς, βλέποντας ότι καταφέραμε με όλες τις δυσκολίες και όλα τα αρνητικά που καταμαρτυρήθηκαν εδώ και που κανείς μας δεν είναι σε ευχάριστη θέση να τα αντικρούσει και να πει δεν είναι έτσι, δεν είναι αλλιώς. Εμείς λοιπόν βάζουμε στόχους βελτίωσης μέσα στα πλαίσια τα στενά που μας έχουν φέρει τα μνημόνια τα 7 χρόνια και κάποια στιγμή πρέπει να συζητήσουμε γιατί συνέβη αυτό που συνέβη από το 10 και μετά. Εμείς λοιπόν τι προσπαθούμε να κάνουμε? Να αφήσουμε μια χαραμάδα δημιουργίας κλίματος επενδυτικού, κλίματος ανάπτυξης. Γιατί χωρίς ανάπτυξη, όπως είπε και ο κύριος Γαλανός, δεν λύνεται κανένα πρόβλημα. Το συνταξιοδοτικό, και δεν θέλω να πω άλλα γι' αυτό, δεν λύνεται με αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας που λέει ότι παράνομο τότε, αντισυνταγματικό εκείνο και έτσι κι αλλιώς. Το συνταξιοδοτικό θα λυθεί όταν ο συσχετισμός εργαζόμενου συνταξιούχου θα είναι όπως ήταν παλιά. 5 εργαζόμενοι, ένα συνταξιούχος. Σήμερα που είναι 1,6 εργαζόμενοι προς έναν συνταξιούχο δεν μας σώζει τίποτα. Ακούστε κάτι, κύριε Μιχελή. Εγώ λοιπόν για το Eurogroup, για να επανέλθω. Για εδώ θέλω να μείνουμε και θα μείνουμε πολύ μέχρι το τέλος της εκπομπής για το θέμα αυτό. Τώρα είμαστε σε λίγες ώρες ξεκινάει. Ο κύριος Τσίπρας, σύμφωνα με πληροφορίες, έχει συνοηθεί, λέει, με τον Ντόναλντ Τούσκ ότι σε περίπτωση αποτυχίας στο Eurogroup την επομένη το πρωί θα καταθέσει γραπτό αίτημα για τη σύγκληση του Euro Summit. Σύνοδο δηλαδή των 19 χωρών της Ευρωζώνης στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής. Πάμε δηλαδή, θέλει να πάει στη Μέρκελ κτλ. Επίσης, ο κύριος Τσίπρας, φίλες και φίλοι, έδωσε ένα άρθρο ενδιαφέρον στη Le Monde και στην Die Welt τη γερμανική. Το έχω μαζί μου. Και λέει ότι για τους Γάλλους, τους Γερμανούς ή τους Ιταλούς, το ελληνικό χρέος είναι απλά ένα πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες. Για τους Έλληνες, τους συμπολίτες μου, λέει ο Πρωθυπουργός, αποτελεί μια καθημερινή αγωνία, ενώ προσπαθούν να αλλάξουν τη χώρα τους, να ξανασταθούν στα πόδια τους. Επαναλαμβάνει ο κύριος Τσίπρας στο άρθρο αυτό το αίτημα για απομείωση του ελληνικού χρέους, λέγοντας πως το ελληνικό χρέος αποτελεί όμως μια διαρκή τροχοπέδη στην ανάπτυξη. Σήμερα βρίσκεται περίπου στα 320 δις ευρώ και ως προς το ΑΕΠ 180%. Γιατί? Διότι από το 10 μέχρι σήμερα το ελληνικό ΑΕΠ έχει μειωθεί κατά περίπου 50 δισεκατομμύρια. 50 δισεκατομμύρια. Αυτό που πιστεύω περιμένουν να δουν οι τηλεθεατές από ένα κυβερνητικό βουλευτή σαν και εσάς, που είστε σοβαρός άνθρωπος, κύριε Μιχελή, εάν θα τηρηθεί η δέσμευση του Πρωθυπουργού, εγώ επιμένω σε αυτό και θέλω να πάρω μια ξεκάθαρη απάντηση,
Μας είπε ο Πρωθυπουργός αρκετές φορές και το επανέλαβε πάρα πολλές φορές ο εκπρόσωπος της κυβέρνησης, ο κ. Τζανακόπουλος, ότι στην περίπτωση που δεν πάρετε το χρέος δεν ισχύουν τα μέτρα. Ήταν σαφής. Διότι η Νέα Δημοκρατία, ξέρετε τι λέει η Νέα Δημοκρατία? Ναι. Λέει και θα είναι, είπε ο κύριος Σκέλλας πριν, θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ το 19 θα είναι κυβέρνηση. Θα τα αφήσει να τα εφαρμόσει η επόμενη κυβέρνηση. Αυτό λέει. Αυτό σας κατηγορεί η Νέα Δημοκρατία. Εγώ θα πω και κάτι ακόμα. Όχι, θα πείτε όταν σας δώσω τον λόγο. Θα πω και κάτι ακόμα. Θα πείτε μετά όταν σας δώσω. Διότι λέει εγκλωβίζετε την επόμενη κυβέρνηση με αυτό που κάνετε. Κύριε Μιχελή, παρακαλώ. Εγώ λοιπόν επιμένω αύριο τι περιμένουμε και τι λύση περιμένουν κάποιοι Ευρωπαίοι. Οι περισσότεροι των Ευρωπαίων περιμένουν μία λύση που θα λέει έκλεισε η δεύτερη αξιολόγηση. Νομίζω πως αυτό το περιμένουν όλοι πλέον σήμερα. Να θυμίσω ότι περιμέναν πριν από λίγο καιρό και η αντιπολίτευση και πολλοί άλλοι Ευρωπαίοι ότι μάλλον δεν θα κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση γιατί δεν είμαστε σε θέση να πετύχουμε τους στόχους. Ακόμα και η Ελστάτ, η Ελληνική Στατιστική Αρχή, έλεγε ότι δεν έχουμε ανάπτυξη. Αυτή την πενιχρή, την χλωμή ανάπτυξη του 0,4. Τα δεδομένα μέχρι τότε που δεν ήταν πλήρως επεξεργασμένα έδειχναν ύφεση. Όχι ότι είναι κάτι σπουδαίο το 0,4. Εδώ έχω και το τελευταίο μηνιαίο δελτίο του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών, το τεύχος 24, 12 Ιουνίου, που δείχνει δείκτες πενιχρούς, χλωμούς, μικρούς, που δείχνουν στοιχεία ανάπτυξης. Με αυτά τα δεδομένα οι Ευρωπαίοι βλέπουν ότι έχει σταθεροποιηθεί μια κατάσταση, βλέπουν ότι κλείνει η δεύτερη αξιολόγηση και νομίζω ότι ορθά ο Πρωθυπουργός της χώρας βάζει και το κάτι παραπάνω από αυτό που είχε συμφωνηθεί τον Αύγουστο του 2015, ότι μετά τον Αύγουστο του 2019, 21 Αυγούστου του 2019, μπορούμε να συζητάμε και απομείωση χρέους. Έχω την εκτίμηση ότι αν αυτό το αποδεχόμασταν όλοι συνολικά ως Ελληνική Βουλή, ότι δεν είναι άστοχο. Κάνω μια παρατήρηση. Η Νέα Δημοκρατία τώρα τελευταία άλλαξε τη θέση της και είπε ότι το χρέος είναι εθνικό θέμα. Παλαιότερα έλεγε είναι βιώσιμο, δηλαδή με λίγα λόγια. Ήταν βιώσιμο. Εντάξει, μπορεί να τα αποδείξετε οικονομικά. Αυτό εγώ δεν είμαι οικονομολόγος. Μα υπήρξαν χαρτιά επίσημα και από το Δουνουτού και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα χαρτιά λένε άλλο. Βιώσιμο σημαίνει ότι ο ελληνικός λαός έπρεπε να πληρώνει κάπως δις κάθε χρόνο. Αυτό σημαίνει βιώσιμο χρέος. Επιτρέψτε μου, σημαίνει να μπορείς να το αποπληρώσεις. Αυτό εγώ αντιλαμβάνομαι από τα ελληνικά που ξέρω. Διορθώστε με αν κάνω λάθος και να ανακαλέσω το χαρτί που ζητά αύριο η κυβέρνηση από τον Eurogroup, από το Δουνουτού, ότι το ελληνικό χρέος είναι βιώσιμο. Είναι ότι ο ελληνικός λαός μπορεί να το πληρώσει. Αύριο η ελληνική κυβέρνηση ζητά μέτρα ρύθμισης για απομείωση του χρέους που θα είναι αυτά που θα δώσουν μήνυμα, σήμα στους. Αν δεν τα πάρουμε, τι θα γίνει, κύριε Μιχελή, αυτό σας ρωτώ. Αν δεν τα πάρουμε, τι θα κάνετε εσείς που ψηφίσατε τα μέτρα? Αυτό είναι η ερώτηση. Ο κόσμος με ρωτάει στα μηνύματα. Δεν θέλω να σας πω τι μου γράψει τα μηνύματα ο κόσμος. Απάντησα. Λέει τι θα γίνει με τα μέτρα αν δεν πάρουμε το χρέος που μας έλεγε ο κύριος Τσίπρας. Αυτό λέμε. Θα πάρουμε το χρέος σημαίνει μία δήλωση που θα δείχνει. Όχι, σας λέω αν δεν πάρουμε τη δήλωση. Για δήλωση μιλάμε. Πολύ ωραία. Τι θα κάνετε? Είμαστε ένα οργανωμένο κόμμα, είναι μια οργανωμένη κοινοβουλευτική ομάδα. Μάλιστα. Θα συζητήσουμε το ζήτημα και θα δούμε πού και πώς μπορούμε να πάμε. Η ζωή θα δείξει. Όπως έλεγαν οι παλιοί σοφοί πολιτικοί. Επιτρέψτε μου όμως κάτι να πω. Συζητάμε όλοι σήμερα τη δύσκολη κατάσταση της χώρας, χωρίς να επισημάνουμε. Ποιος μας έβαλε στο Δουνουτού, και αν θυμάμαι καλά, Παπανδρέου λεγόταν, κύριε Σβόζα. Ναι. Συζητάμε όλοι. Στο Δουνουτού είμαστε μέτοχοι από το 1948. Εννοείς τον μηχανισμό στήριξης μαζί με το Δουνουτού. Σε αυτό και αυτό μας έβαλε η Γερμανία, δεν μας έβαλε κανένας. Εννοώ σε αυτό το Δουνουτού και σε αυτές τις συμπεριφορές, όπου πέρασε, ισοπαίδωσε όχι οικονομίες και κοινωνίες, κάτι που μπορεί να κάνει και σε εμάς τώρα. Με αυτές τις μορφές και τους υποτελείς όρους. Επίσης επισημαίνω, κατά τη γνώμη μου, από τότε που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση έως το 9 είχαν εισρεύσει με μορφή πακέτων Delors, κοινοτικών πλαισίων, ΜΟΠ κλπ. Δισεκατομμύρια χρήματα. Πώς αξιοποιήθηκαν αυτά από την οικονομική και πολιτική ελίτ? Τότε αξιοποιήθηκαν τα περισσότερα. Χαμογελάει ο κύριος Γαλανός, χαμογελάει με αυτά που λέτε. Τα περισσότερα εξ αυτών φύγανε. Κύριε συνάδελφε, αφήστε με να ολοκληρώσω. Φύγαν στο εξωτερικό και σήμερα είναι κατατιθεμένα εκεί και δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Κάνουμε αγωνιώδεις προσπάθειες μέσα από τις γνωστές λίστες να μπορέσουμε να βρούμε ποιον είναι και είναι Ελλήνων συμπολιτών μας. Μερικά εξ αυτών γίναν έργα και μερικά σπαταλήθηκαν. Όλη αυτή η κατάσταση μας οδήγησε στον υπέρμετρο δανεισμό για να αντιμετωπιστούν οι ανάγκες του κράτους, με αδυναμίες μεταρρυθμίσεων που τις ανέφεραν προηγουμένως και εγώ. Ένα τελευταίο ερώτημα θα σας κάνω, κύριε Μιχελή, αν θέλετε να απαντήσετε. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω αυτά τα ερωτήματα που σκέφτομαι και νομίζω ότι εκφράζω
και τον κόσμο που μας παρακολουθεί ότι κάτι παρόμοιο μπορεί να θέλει να ρωτήσει. Σωστά, σωστά. Αύριο έχουμε μπλοκ. Δεν παίρνουμε αυτά που θέλουμε. Μόνο πάμε στη Σύνοδο Κορυφής και μας λέει η Σύνοδος Κορυφής, κύριοι, για αυτά που συζητάτε εσείς οι Έλληνες, αρμόδιο είναι το επόμενο Eurogroup. Και μας στέλνουν στο Eurogroup της 10ης Ιουλίου. Ναι. Είναι υποθετικό όλο αυτό που σας το λέω, αλλά μπορεί να συμβεί. Ναι. Πάμε στο Eurogroup της 10ης Ιουλίου και δεν ξαναπαίρνουμε πάλι τίποτα για το χρέος. Και μας λένε συνεχώς έτσι. Τι κάνουμε, κύριε, σαν Ελλάδα, τι κάνουμε, κύριε Μιχέλη, σαν Ελλάδα. Καταρχήν, τι κάνουμε. Σαν Ελλάδα, η Ελλάδα δεν είναι μία και ενιαία. Να πω και τούτο, γιατί έχουμε την αίσθηση ότι. Όχι, η Ελλάδα είναι μία και ενιαία, τα κόμματα δεν είστε ενιαία. Όχι. Τα κόμματα δεν είστε υπέρ της Ελλάδος ενιαία. Συγγνώμη, η Ελλάδα είναι ενιαία και πάρα πολύ ενιαία. Αλλά είναι ο Έλληνας που έχει την επιχείρηση έξω, τις καταθέσεις έξω, την Mercedes με βουλγάρικους αριθμούς. Και μόνο την ελληνική σημαία έχει στο σπίτι. Αυτή είναι η μειοψηφία, κύριε Μιχελή. Οι περισσότεροι Έλληνες είμαστε εδώ, αγαπάμε την πατρίδα, δουλεύουμε στην Ελλάδα, παράγουμε στην Ελλάδα. Και μένουμε εδώ και προσδοκούμε καλύτερο αύριο. Και εκφράζονται από τα διάφορα πολιτικά κόμματα. Για πείτε μου, αν έχουμε μπλοκάρισμα λοιπόν ως τις 10 Ιουλίου, τι θα κάνετε. Αν έχουμε συνεχές μπλοκάρισμα, τι θα γίνει. Η πλειοψηφούσα, το πλειοψηφόν κόμμα που υπάρχει σήμερα στη Βουλή θα το δει, η κυβέρνηση θα το δει και θα αποφασίσει. Όλα είναι πιθανά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Κέλλα. Και επισημαίνω ότι έχουμε 20 λεπτά, θα παρακαλέσω. Εγώ είμαι πολύ ήρεμος και πολιτισμένος άνθρωπος. Θέλω να με ακούτε, γιατί θέλω να μοιράζω δίκαια τον χρόνο. Να μην παραπονιέται ο κύριος Βότζας, ο κύριος καθηγητής, κυρία Σπανού, ο κύριος Κάντας. Τώρα για να μην πάμε στη συζήτηση, τι σημαίνει δίκαιο, σημαίνει ανάλογα με το ποσοστό του κάθε κόμματος που εκπροσωπούμε. Καλά, εντάξει. Όχι, ρωτάω ποιο είναι το δίκαιο. Γι' αυτό και προηγείστε στη θέση. Λοιπόν, σας ακούμε όμως. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα. Επί της ουσίας. Όχι, εσείς είστε εκτός. Επί της ουσίας, είστε εμπειρογνώμονες. Πάμε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Είναι ξεκάθαρο ότι η κυβέρνηση δεν έχει ούτε σχέδιο ούτε στρατηγική. Έτσι. Αλλάζει θέσεις καθημερινά, οβιδιακές μεταμορφώσεις, διαρκώς λεονταρισμούς και όλα με επικοινωνιακό περιεχόμενο. Αποτέλεσμα και ουσία καμία. Δεν έχει ενημερωθεί ποτέ ο ελληνικός λαός, αλλά ούτε και η Ελληνική Βουλή τι ακριβώς γίνεται με τη διαπραγμάτευση και που βρίσκεται το θέμα του χρέους. Η κυβέρνηση, ο κύριος Τσίπρας, χρησιμοποιεί δύο διαφορετικές γλώσσες. Άλλη γλώσσα στο εξωτερικό, άλλη γλώσσα στο εσωτερικό. Χαρακτηριστικά. Στο εξωτερικό υπερασπίζεται την παραμονή του Δουνουτού στο πρόγραμμα, στο εσωτερικό απαιτεί να φύγει το Δουνουτού. Και πολλά άλλα παραδείγματα θα μπορούσα να αναφέρω. Λοιπόν, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, ο ελληνικός λαός. Έρχονται πακέτα mail. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλες και φίλοι. Κατάσταση. Ναι. Υπάρχει κατάθλιψη, υπάρχει απογοήτευση, υπάρχει απεσιοδοξία από τον κόσμο. Πρέπει να δοθεί λύση, γιατί αλλιώς θα έχουμε διάλυση της Ελλάδος. Η Νέα Δημοκρατία εδώ και ένα χρόνο έχει προτείνει επιμήκυνση της περίοδου χάριτος και της αποπληρωμής του χρέους με χαμηλότερα και σταθερά επιτόκια. Ο κύριος Τσίπρας και αυτό το αγνόησε. Η κατάσταση το 2017 είναι πολύ χειρότερη μετά από 2 χρόνια διακυβέρνηση από το ΣΥΡΙΖΑ από αυτήν την οποία παρέλαβε. Αυτό είναι γεγονός. Ο κύριος Τσίπρας έβολε πολύ ψηλά τον πύχη. Εσείς ζητάτε εκλογές, αγαπητέ κύριε Κέλλα, τώρα. Ζητάτε να φύγει ο κύριος Τσίπρας τώρα, εδώ και τώρα, όπως το ζητάγατε. Πρέπει να φύγει ο κύριος Τσίπρας αν θέλει να έχει η Ελλάδα ελπίδα. Με φορολογία. Είναι να σκοθεί να φύγει, δεν τον ψήφισε ο λαός. Τον κύριο Τσίπρα δεν τον ψήφισε ο λαός. Να μείνει εδώ για 4 χρόνια. Τον ψήφισε γιατί ο λαός εξυπατήθη με τα ψέματα που έλεγε, λέτε. Αυτό λέτε. Εσείς δεν το λέτε. Δεν το λέτε αυτό. Εγώ σας λέω, άλλα έλεγε και άλλα έκανε. Είναι δυνατόν η Ελλάδα. Μα εγώ το λέω, οι Συριζέοι το λένε. Είναι δυνατόν η Ελλάδα να ανακάμψει με φορολογία 80%. Είναι δυνατόν η Ελλάδα να. 80% είναι ασφαλή. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Μην μιλάτε για φορολογία και για συντάξεις ούτε η Νέα Δημοκρατία. Γιατί έχετε βγάλει τον αδόξαστο στον ελληνικό λαό. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στη διετία 12-14. Μας έχετε ξεκατηνιάσει στη φορολογία και στις μειώσεις μισθών και συντάξεων. Κύριε Λιάτσο, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και γεννήσατε και τον έμφυα. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είχε μειώσει τους φορολογικούς συντελεστές. Είχε μειώσει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στο πετρέλαιο κατά 30%. Των μεγάλων επιχειρήσεων, αυτών των οποίων η κυβέρνηση του κ. Τσίπρα τον ανέβασε. Είχε μειώσει τον ειδικό φόρο. Είχε μειώσει τον ειδικό φόρο. Ξέρετε τι σας λέει, κυρία Σπανού, σας παρακαλώ. Ξέρετε τι σας λέει η κυρία Αγγελική από τον Πειραιά και έχει δίκιο. Όχι, δεν ξέρω. Γιατί ξέρουν πολλά πράγματα οι τηλεθεάτες. Τι λέει η κυρία Αγγελική. Τηλεθεάτρια. Τι είναι. Τι λέει. Ότι η Νέα Δημοκρατία έκοψε τις ισόβιες συντάξεις στις πολύτεκνες μητέρες. Και σας ρωτάει, κύριε Κέλλα, για ποιο λόγο το κάνατε αυτό. Τις ισόβιες συντάξεις στις πολύτεκνες μητέρες. Μάλιστα, τα κόψατε. Τα κόψατε. Ανεξαρτήτου εισοδήματος. Κόψατε συντάξεις των πολυτέκνων μητέρων. Εδώ κόπηκαν οι συντάξεις στις χήρες
Ανεξαρτήτως όταν είναι κάτω από το 55. Εγώ άλλα σας λέω και άλλα μου λέτε. Ναι, τι να σας ρωτώ πω. κάτι να μου απαντήσετε και να μου απαντάτε. Εσείς το θεωρείτε σωστό, κύριε Λιάτσο? Τι να πω, να κόβεις τις συντάξεις? Να παίρνει ισόβια να κόβετε τις συντάξεις, αν το θεωρώ, είναι έγκλημα το θεωρώ. Μα με συγχωρείτε. Έγκλημα το θεωρώ εγώ. Βρείτε απαλού τα λεφτά, επειδή είστε σωτήρες και εσείς και τα κόμματα εξουσίας θέλετε να σώσετε τον κόσμο, βρείτε άλλες λύσεις. Όχι γιατί βρίσκουμε την εύκολη λύση. Να γίνουμε κι εμείς τότε πρωθυπουργοί και να κόβουμε συντάξεις και τα λοιπά. Βρίσκουμε κι εμείς. Να φορολογήσουν τους εφοπλιστές που έχουν φοροασυλία από το 1953. Παρακαλώ, ακούσατε την κυρία Αγγελική τι σας είπε? Αυτά τα λέει ο Σόιμπλε. Για πείτε μας τώρα. Δεν μου λέτε ποιος είχε δώσει το ισόβιο φορολόγητο στις πολυετικρές μητέρες? Μήπως θυμόσαστε? Μήπως ήταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Και γιατί το πήρατε? Καλά κάνατε όταν το δώσατε. Γιατί το πήρατε? Καλά κάναμε όταν το δώσαμε. Όταν το δώσατε, ναι. Γιατί το πήρατε? Δεν το κάναμε ευχαρίστως και αν υπήρχε δυνατότητα θα το αφήναμε. Το κάνατε όμως. Έτσι. Δεν το κάνατε, αλλά το κάνατε. Διότι η Ελλάδα βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Και νομίζω ότι αυτό δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε. Κύριε Κέλλα, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Βγότζα. Τόσα είπατε. Έχετε μονοπολίσει την κουβέντα. Εγώ δεν την μονοπολίσα. Είστε χυμαρώδης. Σας λέω, εάν δεν αλλάξει, δεν μειωθεί η φορολογία με 80% φορολογία που πληρώνει σήμερα ο ελληνικός λαός μαζί με τις ασφαλιστικές φορές, με προκαταβολή φόρο 100%. Αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι απαράδεκτο. Είναι 75, δεν είναι 80, 75 είναι. 80 φτάνει. Τα φορτώνατε συνέχεια. Κύριε Βγότζα, ξέρετε τι γράφει η ΦΑΖ, που είστε και γερμανοσπουδαγμένος, ότι ο Τσίπρας λέει, γράφει η ΦΑΖ, χρειάζεται κούρεμα χρέους για την πολιτική του σωτηρία. Παρακαλώ. Για πείτε μας την εκτίμησή σας, ακούμε προσοχή. Ο κόσμος θέλει να μάθει τις δικές μας εκτιμήσεις για την αυριανή, για τη σημερινή μάλλον, για την ακρίβεια, σύνοδο του Eurogroup. Αν έχω σωστή αποτίμηση εμπειρίας από τη λειτουργία αυτών των οργάνων, η απόφαση είναι έτοιμη και την ξέρει η κυβέρνηση και έχει δοθεί το σχέδιο της απόφασης στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση μέχρι στιγμής δεν έχει αποφασίσει τι θα κάνει με τη δοσμένη απόφαση. Ποτέ δεν πηγαίνουν οι εκπρόσωποι των διαφόρων κρατών και λαών της Ευρώπης, ποτέ δεν πηγαίνουν σε μια συνεδρίαση αν δεν υπάρχει έτοιμο το σχέδιο της απόφασης. Το περιεχόμενό της είναι περίπου βέβαιο, δηλαδή ναι, ολοκληρώνεται η αξιολόγηση, ναι, θα υπάρχει κάποια φραστική παραχώρηση προς την Ελλάδα. Για το χρέος λέτε? Για το χρέος, ναι, είναι, εγώ το θέλω περίπου βέβαιο, ναι. Παίρνουμε τη δόση. Τη δόση θα την πάρουμε οπωσδήποτε και ενδεχόμενα αυξημένη, αλλά από εκεί και πέρα όλα τα άλλα ανήκουν στον χώρο της φαντασίας ή των φαντασιώσεων που κυκλοφορούν. Κύριε Βγότζα, εσείς που ξέρετε πολλά, λοιπόν, αυτό που λέμε για ποσοτική, όχι ξέρετε πολλά, μην είστε μετριοπαθείς, αυτά που λένε για ποσοτική χαλάρωση και τα λοιπά τα βλέπετε εφικτά, διότι αν πάρουμε τη δήλωση και ηρεμήσει και ο κύριος Ντράγκη, ο φίλος μας, και πει εδώ παίρνουν τη δήλωση οι Έλληνες, τότε μπορούν να βγουν στην ποσοτική χαλάρωση. Να μπουν στην ποσοτική χαλάρωση. Το πιθανότερο είναι ότι δεν θα πάρουμε την ποσοτική χαλάρωση. Αλλά και αν την πάρουμε, ξέρετε τι σημαίνει ποσοτική χαλάρωση? Ναι, ξέρω. Μερικά δισεκατομμύρια θα δοθούν στις τράπεζες έναντι ομολόγων που θα εκδώσουν οι τράπεζες. Και τι θα κάνουν οι τράπεζες? Θα πάνε να κλείσουν τις δικές τους τρύπες. Δεν θα δώσουν κανένα δανειάκι δηλαδή στον κόσμο? Ελάχιστα. Δεν πρόκειται να υπάρχει επενδυτική εφορία. Τώρα όμως θα ήθελα να σας πω 2-3 σκέψεις, αλλά με ταχύτητα. Η πρώτη. Εμένα δεν μου άρεσε η Βουλή του Μαΐου. Και δεν μου αρέσει και η Βουλή των τελευταίων ημερών. Να εξηγήσω γιατί. Γιατί είναι σαφές ότι ψηφίζαμε νόμους που ήταν απλή μετάφραση από τα αγγλικά. Φανταστείτε δε την τελευταία φορά, δεν ξέρω αν το κατενόησαν όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, ξέρετε ποια ήταν η μία τροπολογία? Τι εννοείται νόμους αγγλικά? Τι εννοείται, μας τα σφέρναν απ' έξω και τα ψηφίζαμε? Βέβαια, αν δείτε τα ελληνικά είναι γεμάτα αγγλικανισμούς θα έλεγα εγώ. Αλλά ξέρετε ποιο ήταν το χειρότερο? Είδε ο Τόμψεν, ο εκπρόσωπος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, είδε ότι σε μία αιτιολογία υπήρχαν κάποια που δεν είχαν συμφωνηθεί. Δεν ήταν... Και τι αξίωσε ο Τόμψεν και έγινε δεκτό από τη Βουλή? Ξέρετε τι αξίωσε? Να αντικατασταθεί η αιτιολογική έκθεση. Φτάσαμε σε αυτό τον εξευτελισμό, να υπακούμε σε έναν ικανό ενδεχομένως τεχνοκράτη ενός διεθνούς οργανισμού, ο οποίος τι είπε στην Ελληνική Βουλή? Ψήφισες με ένα συγκεκριμένο σκεπτικό, αλλά εγώ αξιώνω
αφού το ψήφισες, να αντικαταστήσεις αυτό το σκεπτικό. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Εγώ σέβομαι, να συνεχίσω, μιλήσατε αρκετές φορές. Εγώ σέβομαι, ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι. Αλλά δυστυχώς η ομάδα που περιτριγυρίζει το σημερινό Πρωθυπουργό δεν αξίζει το χαρακτηρισμό της πρώτης φοράς αριστερά. Υπάρχουν πάρα πολλοί και υπουργοί αξιόλογοι. Εγώ τους τιμώ και τους τιμώ μερικούς από αυτούς και με προσωπική φιλία. Αλλά το αποτέλεσμα είναι αυτό που δημιουργεί η ομάδα του Μαξίμου. Κάτι τελευταίο που αφορά το εξής. Μιλάμε όλοι για τα ψέματα. Έτυχε να ήμουνα πριν από τις εκλογές του 2015 στην παρουσίαση ενός βιβλίου του κυρίου Λαπαβίτσα. Ήταν εκδόσει Λιβάνι, είχα κληθεί και ήταν πολλά στελέχη, μετέπειτα ήταν στη ΛΑΕ. Τι είχε πει ο κύριος Λαπαβίτσας? Λέει, εγώ συμφωνώ, λέει, με το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, αλλά δεν βλέπω τις πηγές χρηματοδότησής του. Και φανταστείτε, έκανε αυτή την τολμηρή ομολογία πότε? Σε μια προεκλογική περίοδο. Κάθομαι λοιπόν και σκέφτομαι ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα προχωράει, χωρίς στρατηγική, χωρίς πρόγραμμα, με φαντασιώσεις, και έτσι ποιος θα μας εμπιστευτεί πολιτικά, οικονομικά, επενδυτικά? Μάλιστα. Αυτό που με εντυπωσιάζει εμένα, και θέλω ένα τελευταίο σημείο να το πω αν με επιτρέπετε, είναι το εξής. Επειδή διαμορφώνεται ένα αντιευρωπαϊκό κλίμα, άμεσα ή έμεσα. Στην Ελλάδα λέτε? Ναι, βεβαίως. Είναι σαν να θεωρούμε ότι οι Ευρωπαίοι είναι υπεύθυνοι για τα δικά μας λάθη. Καταρχήν οι Ευρωπαίοι έχουν δώσει στην Ελλάδα με τα προγράμματα Delors, πακέτα Delors κλπ. Πάνω από 200 δις ευρώ. Η Ελλάδα του 1980 με την Ελλάδα του 2008, αν θέλετε, δεν έχει καμία σχέση. 2017 δεν εσείς. Με συγχωρέσετε, δηλαδή, εντάξει. Ναι, όχι, εννοώ το εξής. Δεν ακυρώνουμε κάποια πράγματα. Όχι, δεν τα ακυρώνω, αυτό σας λέγω. Είναι μια άλλη Ελλάδα. Μια άλλη Ελλάδα. Το είναι μια άλλη Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βροντζά. Δυστυχώς, θα το πω, ναι, ότι κάποιοι που ανέλαβαν τη διαχείριση της κρίσης δεν επέδειξαν ούτε τα φυσικά, ούτε τα γνωσιολογικά προσόντα, ούτε και το πολιτικό θάρρος για να αντιμετωπίσουν αυτή την κρίση. Ευχαριστώ πολύ. Ακούστε, κύριε Γαλανέ, ένα πολύ ενδιαφέρον μήνυμα για σας. Είναι η κυρία Κατερίνα από Χαλκίδα, mail. Θέλω να ευχαριστήσω και εσάς, κυρία Κατερίνα, και όλους όσους κάθε βράδυ στέλνετε τα mail και παίρνετε τη Σοφία, τη συνεργάτη μου, στο 210-34-89-008 και επικοινωνείτε κάθε βράδυ με την εκπομπή. Μιλάμε για συγκλονιστική επικοινωνία, πραγματικά. Κύριε Γαλανέ, συγχαρητήρια στη γιαγιά που σας ρώτησε για την αξιολόγηση. Και φυσικά η γιαγιά ξέρει πολύ καλά και ενδιαφέρεται για την αξιολόγηση. Γιατί από αυτήν κρέμεται η ζωή της ίδιας και των παιδιών της. Οι γιαγιάδες, κύριε Γαλανέ, γνωρίζουν πολύ καλά τις αξιολογήσεις. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ για το mail που στείλατε. Λοιπόν, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, διαβάζω για παράδειγμα του κυρίου Χρήσανθου Νικολάου το mail, το οποίο είναι μεγαλούτσικο, για 2 ναρκοπαίδια μιλάει. Εργάζομαι σε ένα μεγάλο, λέει ο κύριε Γαλανέ, ο κύριος Χρήσανθος Νικόλαος, εργάζομαι σε ένα μεγάλο ξένο χρηματοπιστωτικό, επενδυτικό και ασφαλιστικό όμιλο μέτρα, το Βέλγιο, την Ολλανδία και το Λουξεμβούργο. Η εξειδίκευση που έχω είναι να δίνω λύση στον κόσμο πώς να παίρνει μέτρα πριν σκάσουν τα πιστωτικά γεγονότα. Τα κόκκινα δάνεια δεν είναι ένα μικρό αγκάθι που απλά θα σκύψουμε και θα το βγάλουμε από το πόδι μας. Είναι ένα μεγάλο ναρκοπαίδιο που απειλεί να μας τεινάξει όλο στον αέρα. Την κοινωνία και τις τράπεζες. 110 δις ευρώ. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι μας περιμένει αμέσως μετά ένα ακόμα χειρότερο ναρκοπαίδιο. Η διαγραφόμενη κατάρρευση του ασφαλιστικού συστήματος, που έχει όλη τη δυναμική, το είπατε, να προκαλέσει μια δεύτερη κατά σειρά δημοσιονομική χρεοκοπία μέσα σε λίγα χρόνια. Και αν τα κόκκινα δάνεια αφορούν ένα ποσοστό των Ελλήνων, το ασφαλιστικό μας αφορά και μας επηρεάζει όλους. Ελπίζω να μην σας ζάλισα. Το αντίθετο, κύριε Χρήσανθε Νικόλαε, και σας ευχαριστώ πολύ για το mail που στείλατε. Δυστυχώς, το ρολόι δείχνει 2 παρά 4, παρά 6. Έκλεψα 2 λεπτά. Έχετε 2 λεπτά εσείς, 2 λεπτά η κυρία Σπανού και 2 λεπτά ο κύριος Κάντας. Κύριε καθηγητά. Εντάξει, νομίζω ότι
Στην πρώτη μου τοποθέτηση περίπου είπατε αυτά τα οποία θα ήθελα να καταφέρω. Μιλήσατε για τα προβλήματα, ναι. Ναι. Νομίζω ότι η αφορμή του email το οποίο λάβατε νομίζω είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Έκανα το σχόλιο πριν για το θέμα των πληστηριασμών ακριβώς για να καταδείξω το πρόβλημα αυτό. Η οικονομία είναι ντόμινο. Ναι, σωστό. Όσο δεν λύνουμε το θέμα με τα κόκκινα δάνεια, με οποιοδήποτε τρόπο, πάντα με όρους κοινωνικής οικονομίας, δηλαδή να υπάρχει μια προστασία σε συγκεκριμένα. Να σας πω κάτι, να μας πείτε τη γνώμη σας. Εφόσον κάνατε την τοποθέτηση, μιλήσατε για την ύφεση στα 7 χρόνια και όλα αυτά τα ήταν και μάλιστα έχετε και εκλαϊκευμένο λόγο και το καταλαβαίνουμε και εμείς που είμαστε σχεδόν άσχετοι από την οικονομία. Ο κύριος Δημήτρης Κοκολιός αναφέρεται στον κύριο Κέλλα και μας λέει ο κύριος Κέλλας ότι η Νέα Δημοκρατία δεν μείωσε τις συντάξεις. Και μας παραθέτει τις μειώσεις στη σύνταξή του. Ακούστε, κύριε Κέλλα. Παρακαλώ, κύριε Κέλλα. Μας παραθέτει τη σύνταξή του από το 10 χωρίς άλλα λόγια μέχρι τώρα. Και λέει 2010 1.000 ευρώ. 2011 2.000. 2012 3.800. 2013 είναι οι μειώσεις 4.400. 2014 300. 2.15 400 και 2.16 800. Είναι ο Δημοσθένης. Δεν το κατάλαβα. Κοκολιός. Κάτι λάθος διαβάζω. Έχει κάνει λάθος. Λάθος είναι αυτά. Έχει κάνει λάθος. Εν πάση περιπτώσει. Και ξαναλέω, εγώ λοιπόν. Έχει ξεκινήσει. Κύριε Δημοσθένη, το mail δεν μας κατατοπίζει έτσι πώς το στείλατε. Εγώ νόμιζα θα μας λέγατε ακριβώς τη μείωση που είχατε στα χρόνια των μνημονίων. Δεν το καταλαβαίνουμε. Μπορώ να το πω εγώ. Να μιλήσουμε, εντάξει. Κυρία Σπανού, μου είστε μέσα στο άγχος. Μην έχετε άγχος. Κύριε Γαλανέ. Απλά η οικονομία είναι συγκινητικά δοχεία. Όσο δεν καθόμαστε να συζητήσουμε τα ουσιαστικά ζητήματα, ένα από αυτό είναι και τα κόκκινα δάνεια, διότι τα κόκκινα δάνεια έχουν να κάνουν με τους ισολογισμούς των τραπεζών και τις επισφάλειες των τραπεζών. Όσο οι τράπεζες κρατάνε ρευστό χρήμα για να κρύψουν τις επισφάλειες, σημαίνει δεν πέφτει χρήμα στην αγορά. Δεν πέφτει χρήμα στην αγορά. Αν μου δείξετε άλλο οικονομικό μοντέλο, καλό σήμερα να το δεκτούμε. Το προηγούμενο μοντέλο που επικράτησε στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες κατέρευσε. Με αυτό που υπάρχει το έχουμε χρησιμοποιήσει ευανφρόδιτα. Ή θα πάμε σε μια ανοιχτή οικονομία, κοινωνική οικονομία, ναι, κοινωνική οικονομία, αλλά ανοιχτή οικονομία, ή να βρούμε άλλο ένα μοντελάκι να εφαρμόσουμε το οποίο θα ξαναποτύχει όπως έχουν αποτύχει τα υπόλοιπα. Άρα ή θα συγκλωστούμε τα συγκεκριμένα προβλήματα, θα τα δούμε ένα-ένα, να πάμε σε ουσιαστικό ζήτημα, στα ζητήματα αυτά που είπαμε, από τα κόκκινα δάνεια, από τα ζητήματα της ανακεφαλής. Τι θα κάνουμε, θα κάνουμε και άλλη ανακεφαλής των τραπεζών, θα κρακοπήσουν. Απλά είναι τα ζητήματα. Δεν υπάρχει άλλη. Δεν υπάρχει. Για ασφαλιστικό σύστημα και εγώ θα ήθελα αυτή τη στιγμή ο πατέρας μου να παίρνει τη σύνταξη την οποία έπαιρνε ως συνταξιούχος πλοίαρχος το 2009, αλλά για να την πάρει σημαίνει ότι θα μπορεί κάποιος να τη δώσει. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γαλανέ. Κύριε Καραγιαννάκη, λέτε ότι προβλέπετε ότι ο Τσίπρας και η παρέα του θα φύγουν όχι με ελικόπτερο αλλά με διαστημόπλιο για άλλο ηλιακό σύστημα. Λέτε να την κάνουν με διαστημόπλιο. Κυρία Σπανού. Λοιπόν, επειδή ελέγχθη ότι πήραμε 200 δις από τους δανειστές. Από αυτά δεν πήγαν τίποτα στην πραγματική οικονομία, δεν πήγαν στον ελληνικό λαό. Έγινε μια προσπάθεια να σωθούν και οι δύο γερμανικές τράπεζες. Και οι τράπεζες, ό,τι έχουν πάρει από την ανακεφαλαιοποίηση, δεν πήγαν τίποτα στην πραγματική οικονομία και το ξέρουμε. Δεύτερον, υπάρχει το μνημόνιο το ίδιο. Είχε στόχο η ανεργία, δεν είναι παράπλευρη απώλεια που λέμε ότι μέσα από με επενδύσεις και τα λοιπά θα αναπτυχθεί. Μην ξεχνάτε ότι ήταν 8% και έχει φτάσει για μένα πάνω από το 30%, γιατί βάζω μέσα και τους 450.000 νέους, 500.000 που έχουν φύγει στο εξωτερικό και φύγαν για να βρουν θέση εργασίας. Λοιπόν, αυτό είναι πάνω από 30%. Η ανεργία ήταν στόχος. Διότι όταν υπάρχει μεγάλη ανεργία, η εργατική δύναμη γίνεται πιο φτηνή. Το ξέρουμε οι πάντες αυτό. Λοιπόν, μέσα σε αυτή τη διαδικασία, λοιπόν, δεν πιστεύω ότι μπορεί να λυθεί το οτιδήποτε αν φτωχοποιείται η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Συγκεντρώνονται τα λεφτά σε λίγα χέρια, βεβαίως. Το λένε οι πάντες αυτό και διεθνώς. Συγκεντρώνεται χρήματα σε λίγα χέρια, καταστρέφονται τα μεσαία κοινωνικά στρώματα. Αυτό γίνεται. Αυτό γίνεται με τα μνημόνια και το ζήτημα είναι πώς αυτό μπορούμε να το ανατρέψουμε. Και επειδή ελέγχθηκε κάτι σε σχέση με τους πληστηριασμούς, ρώτησε ο κύριος Γαλανός, μα είναι νόμιμο αυτό? Ό,τι είναι νόμιμο δεν είναι και ηθικό. Και είναι ανήθικο να χάνει κάποιος το σπίτι του, γιατί χάνει τη δουλειά του ή μειώνει το μισθό του χωρίς να έχει καμία ευθύνη αυτός. Κυρία Σπανού, ευχαριστώ θερμά. Πάμε στον κύριο Κάντα. Ο συνάδελφος, ο συνταξιούχος. Μισό λεπτό, κύριε Κάντα, μισό λεπτό. Μόνο ένας άνθρωπος, λέει ο φίλος μας ο Δημήτρης από Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, μόνο ένας άνθρωπος είναι ενάντια στο ΣΥΡΙΖΑ, λέει, στην Ευρώπη, και αυτός δεν είναι άλλος, λέει, από το Σόιμπλε. Ο κύριος Ρήγας, ο φίλος μου από Τυχείο, καλημέρα Στοιχείο. Κύριε Κέλλα, θέλετε εκλογές για να μην λέγεται η Ελλάδα πλέον Ελλάδα? Έτσι λέει. Ο κύριος Λουκάς από Κόρινθο, Πασό και Νέα Δημοκρατία ήταν κυβερνήσεις προμνημονίων και δίνανε επιχορηγήσεις για να ξυλώνουμε τα χωράφια και τα μπέλια. Αυτό ήταν το πατριωτικό του σχέδιο.
Κυρία Μαρία από Αυστραλία. Αφού είστε δίκαιος, κύριε Λιάτσο, γιατί δεν καλείτε κάποιον από τη Χρυσή Αυγή? Καλημέρα, κυρία Μαρία από Αυστραλία. Κυρία Ελένη από Ηλιούπολη. Το ενδεχόμενο ο Τσίπρας να ετοιμάζει ένα νέο μνημόνιο είναι εφικτό? Να το συζητήσετε. Κύριε Κάντα, παρακαλώ. Ο συνάδελφος προηγουμένως που έστειλε το email, καλά σας το έστειλε. Σας έλεγε λοιπόν τα 12... γιατί δεν το κατάλαβα. Και εγώ και οι υπόλοιποι, εσείς το καταλάβατε? Έλεγε, λοιπόν, βεβαιότατα. Για πείτε μας λοιπόν. Τα 10.000 που έχω εγώ ετήσιες απώλειες, πώς ξεκινήσανε. Και σας λέει λοιπόν, από το 2010 που ξεκινήσανε οι μειώσεις. Λοιπόν, 1.500 ευρώ από το 2010, 1.500 ευρώ. Το 2011, 1.600 ευρώ. Το χρόνο εννοούσε. Το χρόνο εννοούσε. Αυτό ήταν το λάθος, γιατί το πήραμε. Καταλάβατε. Και συνολικά φτάνει λοιπόν τα 10.000 ευρώ που έχουμε υποστεί απώλειες. Το χρόνο λοιπόν. Θα το Για συνεχίστε μέχρι να το ξαναβρω, το διαβάσω τότε. Λοιπόν, εμείς λοιπόν λέμε στους συναδέλφους μου, τους συνταξιούχους, να μην απογοητεύονται, ψηλά το κεφάλι. Λοιπόν, το βρήκαμε, σας διακόπτω. Είναι ο φίλος μας ο Δημοσθένης. Το επαναλαμβάνω. Δημήτρης Κοκολιός. Όχι, Δημοσθένης υπογραφή. Δημοσθένης. Ο κύριος Κέλλας μας λέει ότι η Νέα Δημοκρατία δεν μείωσε τη σύνταξη. Σας παραθέτω τις μειώσεις στη σύνταξή μου από το 10 χωρίς άλλα λόγια. Το 2010 είχα μείωση συνολική 1.000 ευρώ. Το 2011 2.000 ευρώ. Μάλιστα. Το 2012 3.800 ευρώ. Ετήσια λέει αυτά. Ετήσια. Ετήσια. Το 2013 4.400 ευρώ. Το 2014 300 ευρώ. Το 2015 400 ευρώ. Και το 2016 το όλο το χρόνο 800 ευρώ. Και αν τα προσθέσετε όλα μαζί, τα 10.000 και πάνω από 10. Δεν λέει, κύριε Κέλλα, πως εμείς λέμε. Και κλείστε, είμαστε εκτός χρόνου. Κύριε Κέλλα, ηρεμήστε σήμερα. Είστε λίγο. Λοιπόν, σήμερα το πρωί οι συνταξιούχοι 10 η ώρα, αγαπητέ Εμίλιε, να σηκωθούν από τα κρεβάτια τους και από τους καναπέδες τους, να έρθουν στους δρόμους για να ανατρέψουμε τις πολιτικές που φέρνουν τα μνημόνια, και τα μνημόνια φέρνουν μειώσεις μισθών και συντάξεων. Η κυρία Έφη μου λέει, μία απορία λέει έχω. Σκέφτομαι να χωρίσω το σύζυγό μου και να είμαι λίγα χρόνια σε διάσταση. Το πόθεν έσχες μας, λέει, θα είναι όπως του Μητσοτάκη και της συζυγού. Δεν φοβάται μήπως δεν ξαναγυρίσει? Κύριος Φώτης από Θεσσαλονίκη, γιατί στην Ελλάδα δεν ισχύει το αναλογικό σύστημα σύνταξης? Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Αναλογικότητα σε σχέση με την. Το ανταποδοτικό, λέει. Ο κύριος Νίκος από την Γλυφάδα, από πότε θα τεθεί σε ισχύ το. Όταν σου βάζει ποσοστό επί του ΑΕΠ. Κυρία Σπανού, διαβάζω μηνύματα τηλεθεατών και νομίζω ότι πρέπει να δίνουμε όλοι πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό στους τηλεθεατές μας. Από πότε θα τεθεί σε ισχύ τα τέλη πληροφορίας μηνιαίως? Για να δω, το γράφει στην πρώτη σελίδα η Κόντρα. Δεν το λέει από ποιο μήνα. Δεν το ξέρω να σας απαντήσω. Αγαπητέ κύριε Νίκο, δεν το ξέρω. Θα το ρωτήσω όμως, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Κυρία Σοφία από Ηλίσια, από Ήλιον, η Ένωση Δημοσιογράφων δεν μπορεί να κάνει με συλλογική παρέμβαση για να μειωθούν οι βουλευτές. Δεν θέλει 300 βουλευτές. Κυρία Κέτη από Παγκράτη, κυρία Ανούκα, ψηφίζουν οι 153 και παίρνανε αυτά που θέλουν χωρίς να ακούνε Νέα Δημοκρατία ούτε κανέναν άλλον. Κύριος Βασίλης από Κέντρο, κύριε Μιχελή, σύμφωνα με το τρίτο μνημόνιο που ψηφίσατε, μεταφέρεται η οικονομική επιθεώρηση από το Υπουργείο Οικονομικών στην Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, έτσι ώστε όλα τα έσοδα να πηγαίνουν στους δανειστές. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Καταργούνται οι οικονομικοί επιθεωρητές. Ο κύριος Γιώργος από Γερμανία, χθες η εκπομπή σας ήταν εξαίσια και καταλαβαίναμε. Σήμερα δεν μπορεί να γίνει το ίδιο. Σήμερα δεν μας καταλαβαίνατε. Μπορεί σε ορισμένες στιγμές να έχετε δίκιο και την ευθύνη την έχω εγώ. Κύριος Γιώργος από Χαλκίδα, ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει τους πληστηριασμούς και φταίει το Πασόκ, η Νέα Δημοκρατία. Κυρία Νούκα. Ρωτάει την κυρία Νούκα. Η κυρία Νούκα έχει και πολλά mail θετικά για την παρουσία που έχει πει. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Αριάδνη Νούκα, τον κύριο Θανάση Μιχελή, τον κύριο Χρήστο Κέλλα, τον κύριο Αντώνη Βγότζα, τον κύριο Γιώργο Γαλανό, την κυρία Δέσποινα Σπανού και τον κύριο Αριστοτέλη Κάντα. Η Contra News λέει στο πρώτο της θέμα: παίζουν με τη φωτιά Σόιμπλε και Λαγκάρτ. Φίλες και φίλοι, μην χάσετε την αυριανή εκπομπή το βράδυ στις 12. Θα έχουμε και τα αποτελέσματα του Eurogroup στο Λουξεμβούργο και οι καλεσμένοι είναι εξαιρετικοί για να κουβεντιάσουμε για όλες τις σημαντικές εξελίξεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά. Καλή σας νύχτα.